ευνίδια επίσκεψη. Μια εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η Νίνα Ναχμία. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από την Νίνα Ναχμία που είναι πίσω από το μικρόφωνο της ραδίου και το Σωτήρη Αρτινό που είναι απόψε στον ήχο μαζί μου. Του Νοέμβρη σήμερα, μια βροχερή μέρα. Ήρθα να σας βρω, σας βρήκα καλά. Άκουσα και την καινούργια σας δουλειά, η οποία είναι η «Καλήστε και άλλα τραγούδια». Καλημέρα σας. Καλημέρα σε όλους τους ακροατές, σε όλες τις ακροάτες. Χρόνια πολλά σε όλους τους Μιχάληδες. Και δηλαδή σήμερα είναι Μιχάλη και Γαβρίλ και σε όλες τις αγγελικούλες. Γιορτάζει και ο γιος σας. Γιορτάζει ο γιος μου, γιορτάζει ο εγγονάς μου. Να τους χαίρεστε. Και να έχετε καλή υγεία. Ευχαριστώ. Και όσοι γιορτάζουν τους εύχομαι να είναι χαρούμενοι, ευτυχισμένοι, και όσοι δεν γιορτάζουν είναι πάλι το ίδιο. Και αυτοί να είναι ευτυχισμένοι και χαρούμενοι σε όλη την Ελλάδα, σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο. Έχετε πάντα μια καλή κουβέντα να πείτε. Καλές μου κουβέντες είναι να έχουν υγεία, να είναι καλά, να είναι χαρούμενοι πάντοτε, χαρούμενοι και χαμογελαστοί. Πέρα από ένα σπουδαίο μουσικός που είστε και ένας πολύ σπουδαίος άνθρωπος. Εγώ έζησα εδώ στο σπίτι σας αυτή την ζεστασιά και την καλοσύνη και την αγάπη. Έξω είναι ένα πολύ όμορφο τοπίο, όπως βρέχει. Ναι, και φαίνεται και η Αθήνα μελαχρινή τελείως. Ναι. Φαίνεται και η Αθήνα. Τι σχέδια έχετε για το μέλλον? Το μέλλον, όπως ξέρεις, πάντα είναι άδειλο το μέλλον. Έχω μια ορισμένη κάποια δουλειά φτιάξει. Πολύ ωραία και πολύ σημαντική. Ναι, μια δουλειά, κάτι από αυτή τη δουλειά άκουσες και εσύ, και γύρω από αυτή τη δουλειά ελπίζω κάποια πρόσωπα να έρθουν και μου έχουν πει δηλαδή και έχουν έρθει, έχουν διαλέξει ορισμένη μερική δουλειά από αυτήν, να αξιοποιηθούν προσεχώς και να γίνουν δίσκοι αυτά τα πράγματα, να βγουν, ας πούμε, να τους ακούσει ο κόσμος. Το τραγούδι σήμερα γενικά περνάει μια κρίση, αυτό το ξέρουμε όλοι. Έχει το τραγούδι, κοίταξε να δεις, το τραγούδι δεν περνάει κρίση όσον αφορά το θέμα, να πούμε, από άποψη συμπορίου δεν περνάει καμία κρίση. Το τραγούδι πουλιέται, οι δίσκοι πουλιώνται. Η διαφορά είναι περνάει κρίση στα αυτιά, διότι θα είναι, να πούμε, και πολύ... Όχι, εγώ τι εννοώ όταν περνάει κρίση? Δηλαδή ο κόσμος ψάχνει και ζητάει τα παλιά τραγούδια. Σημαίνει λοιπόν ότι σήμερα για να ονειρευτεί κάποιος, για να αισθανθεί όμορφα, δεν τον φτάνουν τα τραγούδια, δεν τον ικανοποιούν τα τραγούδια που κυκλοφορούν σήμερα. Αυτή η συνταγή, ας την πούμε συνταγή, δεν είναι τώρα, είναι ανέκαθεν. Ο κόσμος ζητούσε την προϊστορία, την προϊστορία και το ψάξιμο της ιστορίας. Δηλαδή μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι γνωρίζουν τι θέλουν να ακούσουν, ξέρουν τι θέλουν να ακούσουν, όχι από αυτούς που κλείνουν τα μάτια και λένε πάρε τα λεφτά με το δίσκο που διαφημίζει του Α ή του Β. Και εσείς πώς εξηγείτε ότι τα δικά σας τραγούδια τα ζητάνε και σήμερα? Καλά, κοίταξε, όταν μέσα σε ένα δίσκο, να πούμε, έχει μπερδευτεί μουσικής από θέμα στίχου και από θέμα τραγούδι, οργάνων, ξενόφερτα όλα αυτά που μιλάμε, γίνεται ένα κράμα το οποίο είναι, να πούμε, σίδερος με μαντέμι μέσα, έχει και νάιλον, έχει και ξύλο,
Τι να βγάλεις τώρα από αυτό το κράμα. Και οπωσδήποτε αυτά τα τραγούδια δεν όλα αυτά δεν αγγίζουν την Ελλάδα. Μα την δεν ελληνική είναι, ψυχή. κοίταξε, δεν είναι αντίγραφα, ξενοφόρα αντίγραφα. Με το, δεν θέλω να πω κακά. Πολύ καλά είναι, πολύ ωραία δηλαδή. Πολύ καλά και πολύ ωραία. Δεν είναι καθόλου κακά και άσχημα. Απλώς δεν ακούγονται. Και δεν μιλάνε στην ελληνική ψυχή. Ναι. Άμα δεν είναι άσχημα, τότε θα μπορούσαν να ακούγονται. Κοίταξε, υπάρχει και κάτι άλλο όμως. Έχει υπόψη σου ότι πέφτω να πούμε τα μεσημέρια, να σου πω για μεσημέρι, να μην σου πω για βράδυ, που είναι το χειρότερο το βράδυ, και πέφτω να ξαπλώσω κανένα 2 ώρες, ανοίγω το ραδιόφωνο και τους περνά όλα αυτά τα FM που λένε και τα AM και το 4 και το 4, το 34, το 704, το 204, το 1904, το 1934, το 1934, δεν ξέρετε πού να σταματήσετε. Το 1124, όλα τα κανάλια. Και λέω, από αυτά που ακούω, λέω, και κοίταξε, σηκώνομαι και τηλεφωνάω σε ένα φίλο μου, του λέω, πού είμαστε τώρα, πού ζούμε, του λέω. Μου λέει, στην Αθήνα. Στην Αθήνα. Λέω, δεν ζούμε στην Αθήνα. Και που λες, παίρνω το φίλο μου στο τηλέφωνο και του λέω, τι γίνεται ρε, του λέω. Πόλεμο έχουμε. Μου λέει, γιατί. Λέω, δεν ακούω τα κανάλια, λέω, τίποτα, όλο ξένα λένε. Μου λέει, σήμερα άνοιξες, μου λέει, κάθε μέρα αυτό το βιολί γίνεται. Του λέω, και εσύ τι ακούς. Εγώ μου λέει, τι να ακούω, τίποτα δεν ακούω, μου λέει. Σταμάτησα, μου λέει, να ακούω. Λέω, το ίδιο πρέπει να κάνω και εγώ, δεν ξέρω, μου λέει, κάνω τι θέλεις. Από εκεί και πέρα, όπως καταλαβαίνεις, τι θέλει να κάνουν αυτοί που φτιάχνουν τη μουσική. Θα κάνουν κάτι το οποίο να πλησιάζει την ξένη τη μουσική για να πουλήσουν. Γιατί κάνουν εμπόριο, δεν κάνουν μουσική. Όταν κάνεις εμπόριο, σε παρακαλώ, όταν κάνεις εμπόριο δεν κάνεις μουσική. Εμείς δεν κάναμε ποτέ εμείς δεν κάναμε εμπόριο. Ποτέ μου δεν έκανα εμπόριο εγώ στη μουσική μου. Έπαιρνα το στίχο, γιατί δεν γράφω στίχο, έπαιρνα στίχο από διάφορους στιχουργούς, έβαζα τη μουσική μου και καθόμουν και το απολάμβανα εγώ. Το έπαιζα στο μαγαζί που έπαιζα και έπαιζα το μεράκι μου. Άρεσε στον κόσμο, γινότανε δίσκος και από εκεί πέρα το αγόραζε ο κόσμος. Αλλά εγώ δεν το έκανα να αρέσει στον κόσμο, το έκανα να αρέσει σε μένα. Έκανα το κέφι μου, πώς να σου να καταλάβεις, έκανα αυτό που έλεγε η ψυχή μου. Και περισσότεροι παλιοί. Ενώ τώρα όλοι να τους πάρεις όλους τους παλιούς. Μπορούμε όμως να συγκινηθούμε με αυτά τα τραγούδια. Αν πάρουμε ένα μικρό μέρος της νεολαίας, τέλος πάντων, που θέλει τα χοροπηδητά ή που θέλει τα τραγούδια αυτά τα εμπριμέ για να πάει στο σκυλάδικο να διασκεδάσει ένα μέρος του κόσμου. Όλοι οι άλλοι, όλη η Ελλάδα. Να πας σε ένα μαγαζί, σε οποιοδήποτε μαγαζί σήμερα, και να παρακολουθήσεις οποιοδήποτε πρόγραμμα θέλεις του μαγαζιού αυτού, δεν θα δεις τίποτα άλλο παρά στο σανίδι απάνω τον τραγουδιστή ή τους τραγουδιστές με τους μουσικούς μαζί, και η πίστα γεμάτη να χορεύει τσιφτετέλει ο ένας απέναντι στον άλλον, μακριά να πούμε ο ένας από τον άλλον, τσιφτετέλει, έστω και ο τραγουδιστής αν τραγουδάει παραδείγματος χάρη ταγκό ή βάλση, χασάπικο ή ζεμπέκικο, τσιφτετέλει θα το χορέψουν αυτοί. Και το Βαγγέλιο να τους πει τσιφτετέλει θα το χορέψουν αυτοί. Το ύμνο να τους πει τσιφτετέλει θα το χορεύουν. Ποιος οδήγησε τον κόσμο εκεί? Να σου πω, δεν τον οδήγησε κανένα στον κόσμο. Μόνος στον κόσμο, μόνος στον κόσμο θέλει να χορεύει. Υπάρχει όμως και το άλλο μέρος της Ελλάδας.
Και οπωσδήποτε κάποια ταυτότητα πρέπει να έχουμε, κυρίως τώρα που μπαίνουμε στην κοινή αγορά. Κοίταξε, θέλει να χορεύει ο κόσμος, θέλει να χορεύει. Αλλά όταν ακούει αραβικά μουσική και τουρκική μουσική πλαισιωμένη με ελληνικά λόγια, χορεύει απάνω σε αυτή τη μουσική. Όταν όμως δεν χορεύει, την ώρα που θέλει να ονειρευτεί, την ώρα που θέλει να αισθανθεί εκεί να πούμε απομονώνεται και πάει κάπου αλλού, σε κάποιο άλλο μέρος που θα μπορέσει να ακούσει κάτι. Και τότε θα βγάλουμε τα παλιά τραγούδια, εφόσον πια δεν γίνονται τραγούδια. Εκεί θα κάτσει που λέμε στην τωρινή, εκεί θα κάτσει να την βρει. Και όλα τα μαγαζά, μην δεν τους ξέρουμε. Μόλις περάσει μια κάποια νυχτερινή ώρα, αρχινάνε και λένε τα παλιά τραγούδια. Ναι. Δηλαδή ό,τι φάγατε να πούμε, ό,τι μάπα φάγατε στην αρχή, τώρα καθίστε να ακούσετε και τα δικά σας τα τραγούδια. Πιστεύετε ότι είναι μια μόδα που θα περάσει αυτή, κύριε Ζαμπέτα? Ανέκαθεν υπήρχε αυτό. Ανέκαθεν, κοίταξε, η νεολαία πάντα ήταν χωρισμένη σε δύο, στους μάγκες και στους ψαλιδόκολους. Εμείς τους λέγαμε αυτούς του Κολονακίου ψαλιδόκολους τα χρόνια μας. Και τους μάγκες οι άλλοι, οι οποίοι ήταν να πούμε γύρω από τη μουσική με τον μπουζούκι. Το Κολονάκι όμως, με το σουίγκ τα χρόνια εκείνα, θέλησε να αποκτήσει και λαϊκά ερίσματα και κατέβηκε στο μπουζούκι, ενώ το μπουζούκι δεν πήγε ποτέ στο Κολονάκι. Το μπουζούκι δεν πήγε ποτέ να γίνει να πούμε, να αναγονατίσει. Σήμερα που πάει το Κολονάκι? Το Κολονάκι πάει στο μπουζούκι. Σήμερα το Κολονάκι πάει στο μπουζούκι ή στο εμπριμέ σκυλάδικο? Μάλλον στο εμπριμέ, γιατί σήμερα πολύ ελάχιστα τα μαγαζιά που ακούς ένα καλό μπουζούκι. Θα θέλετε να ξανακάνετε δουλειά? Υπάρχουν και εσείς πιστεύετε ότι θα μπορούσατε να ξανακάνετε δουλειά? Βέβαια έχετε θαυμάσια κομμάτια γράψει, και ότι θα μπορούσαν αυτά τα κομμάτια να συγκινήσουν και σήμερα ένα μέρος του κόσμου που διψάει καλό λαϊκό τραγούδι. Ναι. Από την ώρα και τη στιγμή την οποία εγώ το τραγούδι που κάνω έχω κρίνει στον εαυτό μου ότι είναι ωραίο, δεν του λείπει τίποτα, από μουσική άποψη μιλάμε, από εκείνη τη στιγμή και πέρα θα το ακούσει ο κόσμος και αν το κρίνει θα κρυθώ κι εγώ. Αλλά πάντα πρέπει να έχεις υπόψη σου το εξής, ότι η μουσική του παρελθόντος είναι η μουσική του μέλλοντος. Οπωσδήποτε. Γι' αυτό λέμε ότι εδώ στην Ελλάδα αλλάζουν τα πράγματα και γίνεται αυτό το πράγμα. Ενώ παραδείγματος χάρη, αν πας να πούμε στη Γερμανία, δεν ξεφεύγουν να πούμε από την καθιερωμένη τη Γερμανία. Ούτε στη Γαλλία, ούτε στη Γαλλία, ούτε στην αυτό είναι Αυστρία, μια ξενομανία. Ούτε στην Αγγλία. Ακριβώς. Γιατί εντάξει, έχουμε την νεολαία που θέλει να ακούσει τα ξανά. Έχουμε ορισμένους που θέλουν να ακούσουν το σκυλάδικο, αλλά γιατί καταστρέφουμε τελείως τη γλώσσα μας και το τραγούδι μας? Οι Έλληνες έχουν την ξενομανία. Έχουν την ξενομανία μέσα τους. Μην ξεχνάτε ότι τα τραγούδια που πήγαν έξω με το Χατζηδάκι, με εσάς κλπ. Έκαναν επιτυχίες γιατί είχαν την ελληνική ψυχή. Όχι γιατί ήταν απομιμήσεις ξένων τραγουδιών. Κανένας δεν σέβεται, νομίζω, το τραγούδι που είναι κάποια απομίμηση. Μα γιατί δεν μπόρεσε, κοίταξε να δεις, γιατί δεν μπόρεσε κανένας Έλληνας να σταθεί έστω και κοντά στον πρώτον στις Eurovision που βάζουν τραγούδια. Ναι. Διότι κανένας Έλληνας μουσικοσυνθέτης και στιχουργός
δεν τους είπε ένα ελληνικό τραγούδι. Δείξατε ένα πολύ σωστό ζήτημα. Κατάλαβες. Γιατί πηγαίνουμε έξω μιμούμενοι τα ξένα τραγούδια και δεν μπορούμε να δώσουμε. Πήγανε με pop τώρα στην καρδιά της pop, τώρα πήγανε με pop τραγούδια. Ακριβώς. Γίνεται αυτό, μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα. λέμε κάθε χρόνο. Ενώ αν πήγαιναν με ένα καθαρό ελληνικό τραγούδι, με μια ελληνική μελωδία, θα τους παίρνανε φαλάκι, να πούμε, ασυζήτητα. Νομίζω ότι με τα τραγούδια που πάμε μας περιφρονούν. Γιατί βλέπουν μια κακή απομίμηση. Οπότε δεν έχουμε κανένα σεβασμό στην Ευρώπη. Αυτό το λέμε κάθε χρόνο, κύριε Ζαμπέτα. Αυτή είναι μια μεγάλη απόδειξη του πρέπει να συνετιστούν και να βάλουν μυαλό αυτοί που κάνουν αυτά τα πράγματα. Κατάλαβες. Αν παραδείγματος χάρη με φωνάξουν εμένα, να με φωνάξουν. Όχι να πάω τους παρακαλέσω να τους πω έχω πάρτε, δεν έχω ρε. Ειδοποιήστε με και πέστε μου ότι παίρνω μέρος και ότι θα πάω εκεί. Όχι θα είμαι συναγωνιζόμενος. Με ποιους να συναγωνιστώ. Πολύ σωστά. Κατάλαβες. Ότι θα είμαι συναγωνιζόμενος με 10 άλλους που θα έχουν 10 pop, 10 pop και εγώ να είμαι ο 11ος, τι να πάω να κάνω, να πω. Πολύ σωστά το λέτε. Και νομίζω ότι το κράτος πρέπει να αναζητήσει τις πηγές. Αυτό είναι. Και είναι εποχή που πρέπει να το καταλάβουν ότι αρκετά υποτιμηθήκαμε. Αρκετές υποτιμήσεις. Δεν μας παίρνει άλλο. Ναι, υποστήκαμε, να πούμε, δεν μας παίρνει άλλο. Κάποτε πρέπει να πρωταγωνιστήσουμε. Και για να πρωταγωνιστήσουμε χρειάζεται αυτό. Να γυρίσουμε στις ρίζες μας. Καλούμε από την κάποια Γαλλία ή κάποια Αγγλία ή κάποια Αμερική έναν Έλληνα ο οποίος διέπρεψε να μας κάνει κάτι. Τι να μας κάνει αυτός ο Κύριος? Αυτός ο Κύριος αντί για την πατρίδα του διάλεξε κάποια Αμερική και κάποια Γαλλία να παραμείνει στη Γαλλία του. Η Ελλάδα δεν έχει συνθέτες να κάνουν ύμνους. Δεν έχει συνθέτες η Ελλάδα να φτιάξουν αυτά που θέλει η Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι χήμαρος. Η Ελλάδα είναι ωκεανός από στίχο και από μουσική. Και δεν είναι κρίμα σε μια χώρα που έχει τέτοιους μουσικούς, τέτοιους ποιητές, τέτοιους στιχουργούς, αυτή τη στιγμή να μην έχουμε καθόλου τραγούδι. Έτσι είναι. Ας ελπίσουμε ότι κάτι θα αλλάξει. Για όλους μας, δεν είναι πάντως, μόνο με την για ελπίδα τους ζούμε μας. και με την ελπίδα πάλι ζούμε ότι αυτή την εκπομπή κάποιοι ενδιαφερόμενοι πρέπει να την ακούσουν για να λάβουν υπόψη τους ότι κάτι πρέπει να φτιάξουν, κάτι πρέπει να γίνει. Άσε που δεν πρόκειται τίποτα να γίνει, δηλαδή εμείς τα λέμε και εμείς τα ακούμε. Αυτό το λέω de facto, δηλαδή. Ελπίδες. Στο λέω de facto. Θέλω να ελπίζω αλλά ότι εδώ που φτάσαμε δεν μας παίρνει να πάμε πιο κάτω. Μια φορά και έναν καιρό με φωνάξανε και εμένα να πάρω μέρος εκεί που θα φτιάχνει κάποιος Έλληνας έναν ύμνο, θα κάνει κάποιος ξενόφερτος Έλληνας έναν ύμνο για την Ολυμπιάδα που δεν πήραμε. Να πάω να λάβω μέρος εγώ. Γιατί? Να πάω να χειροκροτήσω εγώ ποιον? Το ξένο. Γιατί για μένα δεν είναι Έλληνας αυτός. Αφού διαπρέπει κάπου αλλού να παραμείνει στο κάπου αλλού και να πάω να χειροκροτήσω ή να συμμετάσχω σε έναν Έλληνα που είναι μέσα από την Ελλάδα, να δώσει και αυτός την οντότητα, να δώσει και αυτός την ελληνική την δύναμη, όχι την ξενόφερτη. Γιατί όπως και αν το κάνεις, ξενόφερτη είναι. Δεν θέλω να πω ότι αυτός ο Έλληνας που ζει στο εξωτερικό δεν είναι Έλληνας. Είναι Έλληνας να παραμείνει, αφού διάλεξε το εξωτερικό του να διαπρέψει, να παραμείνει στο εξωτερικό. Νομίζω ότι αυτοί οι ήχοι μας είναι ξένοι, όπως και αν το κάνουμε. Δηλαδή προσπαθούμε να τους μιμηθούμε. Δεν μας βγάζουν πουθενά όμως. Τα είπαμε αυτά. Αλλά ευχόμεθα να μας ακούσουν αυτοί οι κύριοι που θα πρέπει να μας ακούσουν, ή αυτοί οι άλλοι που μας ακούσουν πρέπει να τους το πούνε ότι μας ακούσανε, να λέμε τέτοια πράγματα. Αυτά είναι αποκαλυπτικά και πρέπει να ληφθούν υπόψη. Γεια σας λοιπόν. Και ευχαριστώ για τη φιλοξενία στο σταθμό σας.
Ευχαριστώ για τη φιλοξενία στο σταθμό Κύριε σας. Ζαμπέτα, ο οποίος από ό,τι αντιλαμβάνομαι και από ό,τι γνωρίζω, έχει πάθει και μεγάλη νύλα, δηλαδή ο σταθμός σας. Αυτό το λέω και το καφιέμαι, ότι αυτό διαδίδεται, ότι έχει πάθει νύλα γύρω από τους άλλους σταθμούς. Και εύχομαι να πάρει πάλι την πρωτιά αυτή που είχε πριν το 81, γιατί από το 81 και ύστερα καταστράφηκε το δεύτερο πρόγραμμα του ελληνικού μας ραδιοφώνου, που ήταν το καμάρι μας, το δεύτερο πρόγραμμα ήταν το καμάρι μας, το δεύτερο πρόγραμμα. Εκεί μέσα ακούγαμε τα μπουζούκια μας, εκεί μέσα ακούγαμε τα ελαφρά μας τραγούδια, εκεί μέσα ακούγαμε τη δημοτική μας μουσική, τη δημοτική μας μουσική που την εξαφανίσανε τελείως. Αυτή είναι και δεν υπάρχει πουθενά. Αυτή μας τη δίνουν στα τελεβίζα, σε πόστερ να πούμε, κατεστημένο, και δεν συμμαζεύεται. Πάντως άνθρωποι σαν και εσάς που έχουν ακόμα την όρεξη να γράψουν και μπορούν και γράφουν τόσο ωραία πράγματα, νομίζω ότι θα έπρεπε το κράτος να φροντίσει αυτά τα πράγματα να φτάσουν μέχρι τον κόσμο. Γιατί ο κόσμος δεν ψάει, κύριε Ζαμπέτα. Ξέρω ότι και εσύ προσωπικά αγαπάς και τη δουλειά σου, αγαπάς και την Ελλάδα, και μαζί με την Ελλάδα αγαπάς και το ελληνικό τραγούδι και κάθε τι το ελληνικό. Αλλά είναι ξενομανείς οι Έλληνες. Βλέπεις, πουλάνε παραδείγματος χάρη που κάμισα να πούμε ελληνικά 1000 φράγκα, και πάει και παίρνει το γερμανικό και το γαλλικό που έχει 15.000, το οποίο έχει φύγει από την Ελλάδα, έχει πάει στη Γαλλία, έχει μπει ξένη ταμπέλα πάνω, έχει έρθει και παίρνει το ίδιο χειρότερο. Δυστυχώς αυτοί είμαστε, πώς θα το κάνουμε. Και αυτό είναι πάρα πολύ λυπηρό. Είναι πολύ λυπηρό γιατί εμείς δώσαμε τα φώτα στον κόσμο και ο κόσμος αυτή τη στιγμή εμείς δώσαμε τα φώτα και εμείς μια μαόματη. είναι μπερδεμένος με εμάς. Δεν μας. έχουμε μια δική μας ταυτότητα πια προς τα έξω. Και είπαμε ότι οι αντιγραφές αυτές δεν μπορεί ποτέ να είναι το ίδιο καλές με του εξωτερικού, γιατί αυτοί έχουν τα σωστά στούντιος, έχουν τη δική τους γραμμή και πείθουνε αν θέλετε. Εμείς δεν μπορούμε να πείσουμε, δεν έχουμε μια λατινική γλώσσα. Έχουμε μια γλώσσα μοναδική ίσως. Μια γλώσσα που τη μιλάνε μόνο μερικά εκατομμύρια στον κόσμο. Πάλι βλέπουμε στο εξωτερικό ότι υπάρχουν άνθρωποι που μαθαίνουν τα αρχαία ελληνικά με πάθος και κάποια στιγμή ακούν τα τραγούδια μας ή έρχονται στην Ελλάδα και είναι μπερδεμένοι, δεν ξέρουν που βρίσκονται. Έχεις μια ωραία οικογένεια, κύριε Ζαμπέτα. Πριν από λίγο γνώρισα και την κόρη σου, εγγόνια. Τι θα ευχόσουν για τα παιδιά σου και για τα εγγόνια σου? Έχω 2 κόρες και ένα γιο. Τη Μέρη, την Κέτη και τον Μιχάλη. Από τη Μέρη έχω ένα ανέκονα, τον Βασίλη. Από την Κέτη έχω 2 εγγόνια. Τον Αντρέα, ο οποίος προχτές έκλεισε στα 17 και πάει στα 18. Τον Αντρέα, και μια κόρη η οποία είναι του 82 γεννημένη, την Αναστάσια. Και του Μιχάλη 2 εγγόνια, ο ένας είναι 4 χρονών και ο άλλος έκλεισε 1 χρόνο, τον Γιώργο και τον Μιχάλη. Έχεις δηλαδή 4 εγγόνια. 4 εγγόνια. Τι θα ευχόσουνε για τα εγγόνια σου? Για αυτόν τον κόσμο που μεγαλώνουν, να ζήσουνε, να γίνουν καλοί άνθρωποι στην κοινωνία. Τι άλλο να ευχηθείς? Για αυτή τη ζωή που ζούμε γενικά, για τα πολιτιστικά μας, για το μέλλον μας. Τα πολιτιστικά μας και τα πολιτικά μας δεν τα είχα ποτέ μετρήσει, ούτε με ενδιαφέρα τα πολιτιστικά, ούτε τα πολιτικά. Δεν πιστεύεις δηλαδή ότι τα πολιτιστικά είναι και καθοριστικά?
Αυτό που με ενδιαφέρει να είναι να είναι νόμιμοι, να μην παραμένουν τους νόμους, να είναι φρόνιμοι, να κάνουν μια κάποια δουλειά η οποία να τους αποδίδει τα προστοζήν και αν μπορέσουν να διαπρέψουν μέσα στην κοινωνία. Νομίζω ότι ο ένας από τους γιους σου ακολουθεί το επάγγελμά σου. Ναι, ο Μιχάλης παίζει μπουζούκι, κιθάρα και πιάνο. Είναι, διαβάζει, γράφει, συνθέτει κιόλας. Συνθέτει κιόλας. Είναι το μόνο παιδί σου που ακολούθησε? Ναι, είναι μόνο αυτός, μόνο αυτός. Μα από μικρός του άρεσε. Και τώρα με τι ασχολείται? Τώρα έχει ανοίξει ένα μαγαζί. Και στο μαγαζί αυτό παίζει και την κιθάρα του. Τραγουδάει κιόλας? Παίζει και το μπουζούκι του, τραγουδάει κιόλας. Εντάξει, γύρω δηλαδή στους αν καταλάβεις να πούμε στα χνάρια του πατέρα του. Κάποιος θα έπρεπε από τα παιδιά να ακολουθήσει. Μακάρι να τα καταφέρει, μακάρι, γιατί όχι. Γιατί όσο είναι καιρός ακόμα πρωτού του παράδοσω εγώ. Έχετε χρόνια μπροστά σας, κύριε Ζαμπέτα, και θα δώσετε κι άλλα στον κόσμο που σας περιμένει. Όσο πρέπει να έχω. Πάντως είναι πολύ σημαντικό να έχει φτάσει κανείς κάπου και να έχει ένα έργο σαν το δικό σας και να έχει μια οικογένεια με καλά παιδιά. Νομίζω ότι για έναν πατέρα αυτό είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Είναι βέβαια ασφαλώς σπουδαίο, μόνο σπουδαίο. Και να αισθάνεσαι έτσι περήφανος ότι έχεις τέτοια εγγόνια. Ρεβεντιές. Ένας είναι μπασκεμπολίστας στον Παναθηναϊκό. Ο άλλος είναι τώρα, φέτος τελειώνει το Λύκειο, πάει για το μεγάλο το σχολείο, όπως το πανεπιστήμιο, κάπου εκεί πέρα θα πέσει. Πολύ ωραία είναι όλα αυτά και πολύ σωστά και πολύ συγκινητικά. Τα δασκαλεύω, τους λέω διάφορα να πούμε που να προσέχουν την κοινωνία. Τα παίρνω να πούμε, τα παίρνω μόνο σε καμιά γωνιά και τους λέω να πούμε πώς είναι η νύχτα, πώς είναι η μέρα, τι πρέπει να φυλάγονται, πώς πρέπει να περπατήσουν. Πώς ξεκινήσατε την καριέρα σας σαν μουσικός? Γιατί ξέρω ότι αρχικώς δουλεύατε σε κάποιο εργοστάσιο. Εμένα έπαιζε μπουζούκι ο παππούς μου και ο πατέρας μου. Συσκοντίζεις πράγματα σήμερα, χρόνια πολλά. Τους χαίρεσαι. Μικρούς μεγάλους. Αμήν. Ευχαριστώ, να σε χαρά. Με ένα πατέρα μου είχε μπαρμπεριό, συνοδό ναυπλίου και Λένορμαν. Ακαδημία Πλάτωνας, εκεί γεννήθηκα το 1925. Το 1925, Ακαδημία Πλάτωνας, Δημοσθένος 27. Σε μια ήσυχη Αθήνα, χωρίς νέφος, χωρίς πολλά αυτοκίνητα, ίσως και καθόλου. Αθήνα με αλάνες, το πρωί πέναγε με τις κατσίκες ο Ηλίας ο Κατσικάς, ο Ηλίας ο Δράκος ο Κατσικάς και μας γάλα, άρμεγε μπροστά μας το γάλα την κατσίκα με τέτοιες εποχές. Ακούγαμε τα πουλιά, ακούγα τα πουλιά, τα ειδόνια και τα βατράχια, τα οποία με σπουδάξανε τη μουσική. Ακούγα τα πουλιά που με σπουδάξανε τη μουσική. Πάγανε συντοθάνα. Ακούω τα πουλιά που λες. Που και γρατζουνάρατε το μπουζουκάκι. Τραγουδάγανε. Πατέρα στο κουρίο είχε το μπουζούκι χρεματμένο και μια κιθάρα. Ο πιτσίρικος 5 χρονών
ακολουθούσα τον πατέρα και ξεσχόνιζα στο κουρέλι μου, δίνανε χάτζι, πώς το λένε, μπαξίς να πούμε. Οι πελάτες, ανέβαινα σε μια καρέκλα και το έπαιζα, έχω φάει ξύλο. Τότε ήταν το μπουζούκι, κυνηγάγανε εκείνα τα χρόνια. Ήταν στη δίωξη το μπουζουκάκι το καημένο. Περιφερειακό. Βέβαια. Στο κυνήγι που του κάνανε το μπουζουκιού έτρωγα κι εγώ πολύ ξύλο να μην το πιάνω στα χέρια μου, τον πατέρα μου. Αλλά δεν μπορούσε να το αποφύγει. Εγώ το έμαθα τον μπουζούκι και το έμαθα και πολύ. Στην πρώτη δημοτικού όλοι λέγανε πείματα. Εγώ έπαιζα με τον μπουζούκι, και πήρα το πρώτο βραβείο. Δηλαδή, εγώ έπαιξα με τον μπουζούκι στην πρώτη δημοτικού, ναι. Και πήρα το πρώτο βραβείο. Πώς έγινε αυτό, στο σχολείο? Στο σχολείο, λέγανε από τα πείματα. Εγώ έπαιζα με τον μπουζούκι. Από τα γενοφάσκες του δηλαδή, ναι. Κύριε Ζεμπέτα, μουσικός. Μα εγώ βγάζω ψωμί από 5 χρονών. Από 5 χρονών. Ναι. Μετά πιτσιρικάς και στο πολύ πατήρημα οικογένεια, δηλαδή για τον πατέρα του και 7 παιδιά και έκανε τσαμπαρμπέρες που να τα ταΐσει αυτά τα παιδιά. Αλλά και πήγαινα στα περβόλια κάτω, στα δέντρα και μάζευα χρυσόμνικες, τις έβαζα σε ένα κουτί και τις πουλάγα στον κόσμο. 50 λεφτά στους πιτσιρίκους, 50 λεφτά οι μικρές, μια δραχμή οι μεγάλες. Και εμπορικό πνεύμα. Εμπορικό πνεύμα και κονόμαγα και μου έπαιρνε η μάνα μου παπουτσάκια, φανελίτσες, ένα παντελονάκι και έτσι την έβγαζα δηλαδή. Αλλά εσείς γίνατε και σωστοί άνθρωποι. Ναι. Περάσατε πολλά αυτά. Και το σχολείο μου πήρε ο πατέρα του να πούμε, και το δημοτικό και το γυμνάσιο ήταν πληρωτή η παιδεία τότε. Ναι. 300 δραχμούς το μήνα έχει να πούμε το γυμνάσιο να πούμε. Δεν άντεχε ο πατέρα του να πούμε και αναγκάστηκα ότι πήγα στο που λες σου λέγα γύρω από το θέμα το γυμνάσιο να πούμε. Βέβαια. Το γυμνάσιο νυχτερινό που δεν πληρώναμε ήταν δωρεάν. Και την ημέρα δουλειά. Και την ημέρα δουλειά στο εργοστάσιο. Όχι. Το εργοστάσιο πήγα από το 40 και ύστερα. Αλλά μέχρι το 40 δούλεψα σε διάφορα γραφεία. Καστανιά, τσίμπα τώρα Καστανιά. Πήγα σε διάφορα γραφεία. Ένα γραφείο ήταν ένα γραφείο ήταν δίπλα από το Χαμαράκι το κομμωτήριο και τα χρόνια απέναντι από την Τιτάνια του κινηματογράφου, απέναντι από το Ρεξ. Το 40 προς την κατοχή. Όχι το 40, όχι 40, 38, 37, 38, 39. Στην κατοχή από 36 δούλευα. Εδώ, στην Αθήνα. Δούλεψα εκεί, δούλεψα σε ένα άλλο γραφείο στην Οδό Πατησίων. Στο Πάλκο πότε βγήκε? Σε ένα άλλο γραφείο στην Οδό Πατησίων και έπαιζα μπουζούκι. Μετά έπαιζα μπουζούκι. Μετά δούλευα σε τελευταία δούλευα σε ένα δικηγόρο. Σε ένα δικηγόρο Εμμανουήλ Μπενάκη 7 στο Μέγαρο Καστοριά. Στον 7ο Στο Πάλκο πότε βγήκε? Στο Πάλκο βγήκα όταν απολύθηκα από στρατιώτης 1950. Πώς ήταν τα πράγματα τότε? Πολλή δουλειά, χωρίς ωράριο? 40 φράγκα μεροκάματο, 2 και 3 φορές τη εβδομάδα. Τις ρέστες και καμιά χαρτούρα περνάμε. Πολύ δύσκολα. Και για τους δίσκους? Για τους δίσκους τι γίνεται? Σιγά σιγά μετά το 1950 έγραφα τραγούδια από τότε, από το 40 έκανα εκπομπές εγώ.
Κάνα εκπομπές στο ράδιο, στον ενόπλων τότε. Στο ΙΕΝΕ, στον ενόπλων δυνάμεων. Στον ενόπλων δυνάμεων έκανα εκπομπές δικές μου, είχα ώρα δικιά μου, μια ώρα τη βδομάδα. Μισή ώρα κάθε 15, κάθε εβδομάδα στον ενόπλων. Λόγω του ότι ήμουνα, ξέρεις, εμείς είχαμε στο στρατό, λόγω του ότι υπηρετήσαμε με το συμμορητό πόλεμο. Κάνα 5 χρόνια, 46, 47, 48, 49 και 50. Κατάλαβες, αφού και ακόμα κοιμάμαι τώρα και νομίζω ότι υπηρετώ. 5 χρόνια είναι αυτά, δεν επεξεγγέλασε. Οι συνθήκες διαβίωσης καθόλου εύκολα. Οι συνθήκες διαβίωσης καθόλου. Συνθήκες διαβίωσης, μην κάνεις συζήτηση δηλαδή. Αλλά είχα πέσει σε καλό σώμα. Στην αεροπορία να πούμε. Στην αεροπορία υπηρετούσα εκεί. Υπό τας διαταγάς θυμάμαι του αείμνης του καλού, του φίλου, του καλού του άνθρωπου, του Αναστάσιου, του Γλαντούση. Τον είδα προχτές στο τηλεβίζιο να πούμε, ήταν αυτός που βομβάρδιζε το 40 να πούμε τους Ιταλούς στην Αλβανία. Τον είδα στην τηλεόραση να πούμε, τον Γλαντούση, τον έγραφε και η εφημερίδα. Τα μνημονέματα του Γλαντούση, βέβαια, το διοικητής μου, διοικητάρα, τον αγγελιοφόρος του, στην ασφαλειά του. Αλλά παράλληλα και τον Μπουζουκάκη. Μου είχαν τον Μπουζούκι, βέβαια, τον Μπουζούκι. Μια πασχαλιά του πήγα και έπαιξα στη βάση με τον Μπουζούκι. Και άλλους 10 είχα πάρει. Έχετε κάνει και μουσική πολλές φορές για τραγούδια σε έργα. Από τον κινηματόγραφο περισσότερο βγήκα εγώ. Ναι. Έχω κάνει κανιά 150 ταινίες. Δηλαδή 60-70 είναι του Καραγιάννη, του Κώστα του Καραγιάννη. Δηλαδή έχω κάνει, όταν λέω έχω κάνει συμμετοχές, αλλού έχω ολόκληρη μουσική σε ταινία, αλλού έχω μουσική και τραγούδια σε ταινία, αλλού τραγουδάνε τραγουδιστές δικά μου τραγούδια, αλλού παίζω μόνο σε άλλους συνθέτες, παίζω μόνο μπουζούκι. Όπως παραδείγματος χάρη έχω και ολόκληρη τη μουσική σε ένα φιλμ που λέει «Η κόρη μου η σοσιαλίστρια», με την Αλίκη Βουλιουχράκη και τον Δημήτρη τον Παπαμιχαήλ. Έχω κι άλλο ένα έργο πάλι της κινηματογραφικό της Αλίκης, της Βουλιουχράκη, το κορίτσι του Λούνα Πάρκ. Ναι. Αυτό ήταν του Καραγιάννη. Όλη τη μουσική έχω και τα τραγούδια. Επίσης θεατρικό έργο παίχτηκε αυτό το κορίτσι του Λούνα Πάρκ. Όχι, τη κόρη μου σοσιαλίστρια. Στο Ρεξ μοστράρισα Μούρι, μουσικοσυνθέτηση με χρυσά γράμματα στο Πανεπιστήμιο, στην Οδό Πανεπιστημίου. Κοίταξε να σου πω. Γιατί μέχρι τότε το είχαν να πούμε copyright, το είχαν να πούμε ιδιοκτησία και αποκλειστικότητα οι συνθέτες, οι ελαφρύς συνθέτες. Κατάλαβες τι γίνεται. Και όμως ήταν τόσο επιτυχία μουσικά σε τα film και τα δύο. Ναι. Σαν θέατρο, αυτό σαν θέατρο έκανε το καλοκαίρι, όλο το χειμώνα και είχαν και όλο το καλοκαίρι. Πράγμα δηλαδή ανέλπιστο να κάνει ένα έργο μονοκούκι χειμώνα καλοκαίρι. Είχαν επιτυχία. Συνήθως τα έργα κατεβαίνουν από τον πρώτο μήνα. Και νομίζω ότι έχετε βγει και στο εξωτερικό Και στο εξωτερικό με πολλά έργα. Ήταν να βγω, να πάω και το είχα έτοιμο να πάρει η ταινία αυτή, να πάρει ένα βραβείο, να πούμε, η ταινία αυτή, κόρη μου σοσιαλίστρια, με τον Μιχαηλίδη και τον Δαμασκηνό. Και λόγω του ότι αυτοί οι δύο φέρνανε όλες τις ξένες ταινίες στην Ελλάδα και τις πουλούσανε, της Warner Bros, της Metro-Goldwyn-Mayer, της United Artists, όλες αυτές τις ταινίες φέρνανε εδώ. Του είχαν υποσχεθεί του Μιχαηλίδη ότι να πάει την ταινία εκεί και θα του δώσει ένα βραβείο. Δηλαδή έφτανε και Όσκαρ. Έφτανε και Όσκαρ που θα το παίρναμε οπωσδήποτε, δηλαδή, γιατί ήταν ο Δαμασκηνός με τον Μιχαηλίδη, είχαν μεγάλες σχέσεις, να πούμε, με τις Κάνες. Είμαστε έτοιμοι να βγούμε στις Κάνες, αλλά έπεσε η περίπτωση του Παπαδόπουλου, να πούμε,
πολιτικές ατασταλίες τότε, και κλειστήκαμε μέσα και χάσαμε τα αυγά και τα καλάθια. Αλλά το τραγούδι και η ταινία κυκλοφόρησε πολύ όξο και παίχτηκε και ξένα. Σηκοχώρεψε Σιτάκη, Δημήτρη μου. Με αυτά νομίζω ότι γνωρίσανε και την Ελλάδα στο εξωτερικό. Βέβαια. Στη Γαλλία γυρίστηκε γαλλικά, στη Γερμανία γερμανικά, στην Αγγλία εγγλέζικα, στην Αμερική αμερικάνικα. Όχι, παγκόσμια επιτυχία. Παντού, σε όλο τον κόσμο. Και σήμερα όταν μιλήσεις με έναν ξένο θυμάται το Σιτάκι, αυτό το τραγούδι από την Ελλάδα. Σηκοχώρεψε Σιτάκι. Βλέπω εδώ στο σπίτι σας, ας πούμε, είναι ένα περιβάλλον ζεστό, τόσο ανθρώπινο, μαζεύονται καλλιτέχνες, τους συμβουλεύετε, τους βοηθάτε, τους παραστέκεστε, κάνετε συνέχεια έρχονται παιδιά που πρωτοβγαίνουν. Έρχονται παιδιά που πρωτοβγαίνουν στη μουσική και έρχονται εδώ πέρα και παίρνουν το ρεπερτόριο. Πού οφείλετε αυτή την νεανικότητά σας και την συνέχεια του να θέλετε να δημιουργείτε αυτή την ζεστασιά και την νεανικότητα, θα έλεγα, που είναι... Την έχω, τι να σου πω. Το μυστικό είναι εκεί, στη μουσική, πιστεύετε, δηλαδή στο ότι θέλετε να φτιάχνετε πράγματα συνέχεια. Και φτιάχνω συνέχεια, και παίζω συνέχεια, και φτιάχνω συνέχεια. Ήταν πάντα έτσι στο σπίτι σας ανοιχτό? Πάντοτε, όλα τα χρόνια περνάγανε ο Καζατζίδης, ο Κόκοτας, η Μοσχολιού, η Μαρινέλα, ο Βοσκόπουλος, ο Καναρίδης, ο Αναγνωστάκης, ο Τζανετής, όλοι περάσαν. Ο Νταλάρας, η Χαρούλα η Αλεξίου, βέβαια ο Πάριος, ο Μητροπάνος. Κάτι σημαντικό με εσάς είναι ότι όλοι αυτοί οι καλλιτέχνες και γενικά όλοι οι άνθρωποι που είναι μέσα στη δισκογραφία, στο τραγούδι σήμερα, σας έχουν μια ιδιαίτερη αγάπη και μιλάνε με τα καλύτερα λόγια για εσάς. Ναι, με αγαπούνε, γιατί και εγώ τα αγαπάω τα παιδιά όλα αυτά. Δεν είναι και αυτό μια κληρονομιά? Δεν μεγάλη κληρονομιά, και εγώ τα αγαπάω τα παιδιά και θα με πάρουν κανένα τηλέφωνο να δούνε τι κάνω. Και εγώ τους τηλεφωνάω καμιά φορά. Δηλαδή κρατάμε μια επαφή, να πούμε. Τώρα κοντινή, μακρινή, κρατάμε μια επαφή. Και ποιος ήταν τις άλλες εδώ? Ήταν ο Σμοκοβίτης. Ο Σμοκοβίτης. Προχτές ήρθε και ένα άλλο παιδί, ένα άλλο καλό παιδί, αυτός είναι Τσιγκάνος. Ο Βασίλης ο Παϊτέρης που έκανε το... Πατέρα μου λέει, ήρθα να δω τον πατέρα μου. Τι λέω, τι έγινε? Κάνω ένα δίσκο, λέει, ξέρει, πατέρα. Εντάξει, του λέω, ρε Βασιλάκη, άνοιξα το σιτάρι εκεί, του έδωσα 4 τραγουδάκια, χαλάλης. Έτσι δεν αρνείστε σε κανέναν πάντα. Δεν έχω δικαίωμα να αρνηθώ. Ξέρετε ότι αυτό είναι πολύ σπάνιο στα δισκογραφικά. Δεν έχω δικαίωμα να αρνηθώ. Τώρα αφήσω τώρα το Βασιλάκη τώρα, αφού μου φέρε ο Βασιλάκης, μου φέρε 4 γιαούρτια και μαξιμαδάκια, λέει, να φτιάξω, να πάνε τα ζαφύρια κάτω, μου λέει, και μαξιμαδάκια μου λέει να δυναμώσεις ο Βασιλάκης. Αυτό είναι πολύ συγκινητικό, και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σπουδαίο αυτό που κρατάτε στα χέρια σας, αυτή η αγάπη του κόσμου. Ο Βασιλάκης, σου λέω, Παϊτέρης, Τσιγκάνος είναι, καλύτερα εκεί που είναι, ήρθε και μου έφερε 4 γιαουρτάκια και έκανε ένα δίσκο με τον Χριστοδούλου ο Παϊτέρης, ο ποιητής και Τσιγκάνος. Αγκαλιές, φιλιά, ο Βασιλάκης.
Τα αγαπώ τα παιδιά, τα αγαπώ. Έτσι απλοί ήταν οι άνθρωποι τότε, κύριε Ζαμπέτα, υπάρχουν αγνοί, αγαθοί άνθρωποι, αυτοί οι άνθρωποι έρχονται πολλά τότε, παιδιά που είχαν και πραγματικό ταλέντο και είχαν έρχονται παιδιά εδώ που έχουν κλάψει, έρχονται παιδιά που με έχουν δει και έχουν κλάψει. Ναι, το ζήσα, είδα και τη συγκίνηση του Κόκοτα κάποια φορά από την τηλεόραση. Τώρα το καλοκαίρι έπαιζα για μερικό διάστημα στη γιορτή του κρασού στο Δαφνί. Μάλιστα. Εκεί εμφανιζόμουν στο 12.30 το βράδυ, μέχρι την 1 έπαιζα. Εκεί ήτανε που κατάλαβα ότι η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Και τι σας αγαπάει. Παιδάκια 15, 16, 17, 18, 19, 20 μέχρι και 25 χρονών να τρέχουν απάνω μου, να γονατίζουν ή να μου φυλάνε τα πόδια. Το έχεις διανοηθεί ποτέ εσύ αυτό? Βλέπετε λοιπόν ότι δεν πρέπει να χάνουμε τις ελπίδες μας. Να μου φυλάνε τα πόδια και να μου λένε πατέρα, να με φωνάζουν. Ηγέτη με φωνάζει ένας πιτσίρικας. Είσαι ο ηγέτης μας. Να τρέχουν, θέλουν να βγουν φωτογραφία μαζί μου. Και ως επιτοπλίστων περισσότερο από αυτούς παίζανε μπουζούκι. Λέω και τούτης φίλε μου, η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Η Ελλάδα ποτέ δεν πεθαίνει. Τώρα τα παιδάκια αυτά που θα έπρεπε να είναι ροκάδες. Υποπατζίδες να πούμε. Τώρα πάμε στην αρχή της κουβέντας μας που λέμε ότι δεν πρέπει να απελπιζόμαστε. Ποτέ. Τα παιδιά ζητάνε, ναι. Άλλο εάν δεν τους δίνουν πράγματα που τα ικανοποιούν. Και γι' αυτό θέλουμε να ελπίζουμε ότι κύριε Ζαμπέτα δεν θα σταματήσετε τη δουλειά, θα επιμείνετε και θα μας δώσετε και άλλα πράγματα. Θα επιμείνω, λέει, όσο πρέπει να επιμείνω. Το οφείλετε στον κόσμο, όπως είπατε πριν. Ο κόσμος βλέπεις είναι αυτός. Ο κόσμος είναι αυτός. Ξέρεις, είναι όμορφο πράγμα. Είναι πολύ ωραίο πράγμα να πούμε να σ' αγαπάνε και να σε σέβονται. Να σε σέβονται, εμένα με σέβονται, όλοι με σέβονται. Όπου περάσω και όπου με δούνε, είδα γυναίκα 75 χρονών, περνούσα στην οδόν Σταδίου μεταξύ της οδού Αμερικής και της οδού Βουκουρεστίου, με σταμάτησε, γονάτισε και να μου φυλάει τα πόδια. Σήκω μωρέ, τσιλό, σε παρακαλώ, τσιλό, τι κάνεις εκεί? Να σου φιλήσω τα πόδια μου, λέει. Έπεσε στην αγκαλιά μου και έκλαιγε. Εσύ είσαι, μου λέει, εσύ. Τι είμαι εγώ, τσιλό? Εσύ είσαι, μου λέει, τα τραγούδια σου. Πως σε λατρεύω, μου λέει, και τώρα σε βλέπω έτσι, μου λέει, να σε καλά, να σε ζωντανό, να σε... Πόσο χρόνο είσαι, τσιλό, κυρία μου? 75 χρονών, μου λέει, που βλέπεις. Άκουσες. Ένας ολόκληρος λαός, λοιπόν. Άκουσες μια γυναίκα μεγάλης ηλικίας. Δηλαδή το λέω και το περηφανεύομαι και βέβαια δεν μου κάνει εντύπωση να γονατίσει, να μου φυλάει τα πόδια. Να γονατίσει, να μου φυλάει τα πόδια. Γιατί σε εσάς στο Θεό που λατρεύω δηλαδή. Ναι, εσύ εσύ τα τραγούδια σου που είναι εκείνο το τραγούδι, τ' άλλο το τραγούδι. Για πόσους νομίζετε σημερινούς συνθέτες θα γινόταν το ίδιο μετά από λίγα χρόνια? Δεν μπορώ να πω τίποτα. Λέω μόνο αυτό που είδα στον εαυτό μου και αυτό που βλέπω στον εαυτό μου. Ήρθε το Σαββάτο, έπαιζα σε ένα μαγαζί που θα παίζω όσο έχουν κάτι χορούς στο Μονσενιέρ στην Οδόν με Θύμνης. Ήρθανε καμιά 50 γυναίκες, καμιά 20 από την Κοζάνη και καμιά 20 από τα Τρίκαλα. Λοιπόν, ήρθαμε λέει να σε ακούσουμε, να βγούμε μια φωτογραφία μαζί σου. Ζόριζε να βγουν φωτογραφία. Βγάλανε φωτογραφίες. Τελείωσα να πούμε, μπήκα μέσα στο καμαρί, να μια κοπελούδα σαν τα κρύα τα νερά.
25 χρονών, έρχεται, μ' αγκαλιάζει, μου λέει είσαι το είδωλό μου. Αχ, καλέ, λέω, είσαι το είδωλό μου, μου λέει. Μια κοπελάρα μέχρι εκεί πάνω σαν τα κρύα τα νερά μελαχρινή, κάτι ωραία μάτια. Θέλω, μου λέει, να μου γράψεις κάτι σε χαρτί, παλιό χαρτί είναι, δεν πειράζει, μου λέει, που θα γράψεις εσύ. Και έγραψα στο κοριτσάκι. Θέλω να σου δείξω δηλαδή το πως η νεολαία, δείχνει το σεβασμό της. Κατάλαβες. Και ευχαριστώ το σταθμό σου που μου έδωσε την ευκαιρία να μιλήσω στον κόσμο. Να πω και έχετε υπόψη σας ότι ό,τι ακούσατε από μένα δεν είναι τίποτα ψέματα. Έχω αυτόπτους μάρτυρες σε όλες μου αυτές τις εκδηλώσεις, να σας τα πούνε και οι μάρτυρες. Δεν χρειάζονται μάρτυρες. Το βλέπουμε μάρτυρες στον μου κόσμο. είναι ο Θεός. Το βλέπουμε στον κόσμο που σας ζητάει, το βλέπουμε στον κόσμο και στους καλλιτέχνες αλλά και στον απλό κόσμο, πόσο σας αγαπάει και σας σέβεται, όπως είπατε. Και εγώ είμαι πολύ συγκινημένη και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μου δώσατε αυτή την ευκαιρία. Όχι, τι λες. Εγώ ευχαριστώ που με φέρνεις σε επικοινωνία με το σταθμό σου, να μιλήσω, να τα πω σε όλο τον κόσμο, να αγαπάει και να προσέχει την ελληνική τη μουσική. Πρέπει να την αγαπάει την ελληνική τη μουσική όλος ο κόσμος. Και τα παιδιά αυτά που κάνουν τη μουσική, και αυτά καλά παιδιά είναι και καλή μουσική κάνουν, λίγο άμα την προσέξουν θα γίνει καλύτερη. Θα γίνει καλύτερη, άμα την προσέξουν λίγο θα γίνει καλύτερη. Να ξαναθυμηθούμε πόσο υπερήφανοι πρέπει να είμαστε που είμαστε Έλληνες, γιατί κάπου το ξεχνάμε. Γιατί δεν σου κρύβω ότι αν θα κάνω εγώ ένα τραγούδι σουξέ, το μοιραζόμαστε όλοι. Και αν θα κάνει αυτός ένα τραγούδι σουξέ, θα το μοιραστώ και εγώ μαζί του. Ανυψώνει το ελληνικό είδος. Και τη χαρά που θα δώσετε. Μπράβο, γεια σου. Μεγάλη σημασία. Μπράβο, γεια σου. Η Ζαμπέτα ήταν μια ιδιαίτερη στιγμή για μένα, αυτή τη στιγμή, πιστέψτε με. Είμαι πολύ συγκεκριμένη και σας εύχομαι να είστε καλά για πάρα πολλά χρόνια, να δώσετε πολλά στον κόσμο. Ευχαριστώ, Νίνα μου. Και ό,τι άλλο έχετε ευχηθεί για τη ζωή σας να εκπληρωθεί. Ευχαριστώ. Αγαπητοί ακροατές, τελειώσει το πρόγραμμά μας. Σας ευχαριστώ που δεχτήκατε να μ' ακούσετε